Καλώς ήρθατε φίλοι του Project Disaster. Μάριος εδώ, είμαστε εδώ στην Υψάλα. Βασικά σε ένα χωριό έξω από την Υψάλα. Βροχερή μέρα σήμερα. Τα χιόνια ξεκινάνε και λιώνουνε. Αλλά εμείς δεν πτωούμαστε. Θα πάρουμε εδώ πίσω το θηρίο και θα πάμε να αγοράσουμε φύσες για τα μπροστινά φώτα του Volvo που έχουμε ξεκινήσει και κάνουμε ανακατασκευή, διότι οι φύσες των λαμπών του ΙΤΑ 4 ναι, κάηκαν, δεν ξέρω τι φάση έχει παιχτεί και θα πάμε να αγοράσουμε καινούριες φύσες, να αλλάξουμε φώτα για να έχουμε φώτα στο αμάξι, για να μπορούμε να κυκλοφορήσουμε. Πάμε και σε λίγο επιστρέφουμε. Φτάσαμε στο Μπιλτέμα. Εδώ πάμε μέσα να πάρουμε τις φύσες για τις λάμπες. Εδώ έχει τα πάντα για το σπίτι. Για το σπίτι, για το αυτοκίνητο. Καλά, για το αυτοκίνητο έχει τα πάντα. Από εξατμίσεις, εργαλεία, πράγματα για να τη βάζεις την πινακίδα σου και σου βρίσκει ανταλλακτικά για το μάξι. Πάμε να βρούμε αυτό που θέλουμε. 3 € έχει. Τέλεια.
Κοιτάξτε εδώ εξατμίσεις. Αυτό εδώ είναι για Volvo. Έχει τα πάντα. Δολάβια. Καθαριότητα για το αμάξι. Καθαριστικά. Καλύματα. Μπαγκαζιέρες. Τα πήραμε, παιδιά, στο Μπιλτέμα. Όπως σας είπα και μέσα έχει, παιδιά, τα πάντα για το αυτοκίνητο. Βάζεις την πινακίδα σου και σου βγάζει ακριβώς για το μοντέλο σου, όσο παλιό και να είναι, και καινούρια και παλιά. Έχει ακόμα και κανονικά, δηλαδή parts να αγοράζεις ανταλλακτικά, και τα πήραμε αυτά, τις φύσες. Πάμε σπίτι να τα φτιάξουμε. Φτάσαμε σπίτι. Πάμε να φτιάξουμε τα φώτα. Δεν έχουμε φώτα. Κοιτάξτε πως έχει καταντήσει. Εδώ. Αυτό εδώ από θερμότητα. Το είχα κλείσει το καπάκι. Εδώ έλειπε το καπάκι, εδώ το είχα πάρει. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι το είχαν βγάλει τύποι, γιατί μάλλον φέρνει πολύ θερμότητα η λάμπα. Αυτές θα τις αλλάξω, θα τις κάνω LED, ώστε να μην έρχεται θερμότητα και έτσι να μην έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε τώρα να το φτιάξουμε και επιστρέφουμε σε λίγο. Λοιπόν, εδώ είναι το συστηματάκι. Φυσούλα. Θα βγάλω τα παλιά καλώδια, την παλιά φύσα. Να βάλω αυτό εδώ. Θα δουλέψει, θα δουλέψει λογικά. Είδα στο χέρι του. Ένα. Κάνω ένα-ένα για να μην μπερδευτώ. Δεν κάνω λάθος στη συνδεσμολογία. Εδώ βλέπω έχουν αλλάξει. Τις έχουν αλλάξει τις τέτοιες. Τις καλωδιώσεις. Ο προηγούμενος τις έχει αλλάξει τις καλωδιώσεις. Μάλλον θα είχε πάλι και αυτός πρόβλημα. Γι' αυτό. Και πάμε για το τελευταίο. Κοιτάξτε πως έγινε. Διαλύθηκε τελείως. Τέλειωσε. Οκ. Αυτό είναι εύκολο. Εντάξει, βρέχει σήμερα και είναι ο καιρός παράξενος, περίεργος και διαολεμένος. Ωραία. Θα δουλέψει. Η ώρα της αλήθειας. Λοιπόν, πάμε να δούμε αν δουλεύουν τα φώτα.
φάει το διαφορά με ζώνη. Παιδιά, στη Σουηδία τα φώτα είναι υποχρεωτικά στον δρόμο, οπότε δεν χρειάζεται να το ανάψω για να δω αν λειτουργούνε. Και έχουμε φώτα. Έβγαλα και τα μπροστά. Έχουμε φώτα, guys. Το μοτεράκι δεν λειτουργεί κομπλέ. Θέλει λίγο πλήσιμο το αμάξι, αλλά οι ζαντούλες θα βαφτούν μαύρες. Θα ξυστούν, θα βάλω μόνο καλοκαιρινά λάστιχα όταν θα είναι η εποχή. Εδώ χρειαζόμαστε μια λάμπα. Αλλά όλα δουλεύουνε μπόμπα. Τσακμάκι το εργαλείο. Βγάλαμε και το σκουφί, το μαλλί είναι χάλια, θέλει κούρεμα. Εδώ λίγο Elvis, την έχω δει. Λοιπόν, κάντε subscribe, ακολουθήστε με στο TikTok και στο YouTube. Και μετά τα φώτα θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το αμάξωμα και σιγά σιγά να αλλάξουμε προφυλακτήρα. Πρέπει να ψάξω να βρω προφυλακτήρα μπροστινό. Τον πίσω προφυλακτήρα θα το φτιάξουμε. Έχω ήδη ξεκινήσει. Δεν πολύ φαίνεται καλά τώρα. Έχω ένα άλλο κομμάτι μέσα, το έχω ήδη στο κάρι, είναι έτοιμο. Απλά μένει να το κολλήσουμε πάνω. Άλλες γατζουνιές έτσι, έχει γατζουνίτσι στο αυτοκίνητο. Κάποια χτυπηματάκια θα φτιαχτούν και θα πάμε και την βόλτα μας. Subscribe, ακολουθήστε, κάντε like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.